Romanane barkhare ve kundur şali barkhare ve kundur şali barkhare Romanane barkhare ve kundur şali barkhare Kumla gatim zodu barkhare Romana, Romana, Rumbarima, Edi bendi poveriza, na persana tormania, ti vengi poveriza, na persana tormania. Γεια σου Τέο. Ξέρεις που θα είσαι μεθαύριο, ανεβασμένος σίγουρα δεν θα έχει. Θα το πεις τον Γιάννη για τον Χάρη, πες τον Χάρη, το Χάρη του Σερδάμι τίποτα άλλο να το πεις. Το Χάρη από τη Σερδάμι γιατί λέει με τη Λίζα, συγγενείς με τη Λίζα πει. Η Λίζα, η μάνα του Γιάννη, είναι συνυφάδα της αδερφής. Ή τη Λίζα. Τι Λίζα, έχεις επικοινωνία με τη Λίζα, έχεις πιστεύω. Έλα. Από καιρό σε κράντα μόνο. Με τον Γιάννη που τον είδα πρόσφατα. Εγώ τον Γιάννη δεν τον θα κάνω στο χωριό. Τη Λίζα περισσότερο τη βλέπω γιατί περνάει το σπίτι μπροστά. Γιατί ο Γιάννης μένει πιο πάνω από το σπίτι μου. Από το σπίτι μας. Το Μάρτιο το Κοίταξε τώρα, εσύ δεν πρέπει να είσαι καν γεννημένος το 54. Το 60 είναι, το 60. Α, μπράβο. Το 54 εγώ έρχομαι στη Σφαιρά. Μάλλον στην Πιερία, Κώστα. Δημήτρη, εμείς ήμασταν ενός έτους. 63. Έλα. 10 χρονών ήμασταν. Το Γιάννης το 62 με το 60. Αλλά ήμασταν λίγο πιο πάνω και κάναμε παρέα. Πέσαμε στο γήπεδο στις γειτονιές. Κάναμε παρέα. Κώστα το 64 ή 65. Εγώ αγαπώ σε γερβουμένες οι παραμέ